Ζωές ανθρώπων που καταστράφηκαν λόγω διαδικτύου. Πάρτε 1. Φαντάσου να σε κατηγορούν για κάτι που δεν έκανες, αλλά έκανε κάποιος άλλος χρησιμοποιώντας το πρόσωπό σου. Αυτό ακριβώς συνέβη σε μια κοπέλα στη Ρωσία. Το 2015 η Νατάλια ζούσε στη Ρωσία με τον άνδρα της. Ζούσε μια νορμάλ ζωή, παρόλα αυτά το μεγαλύτερο της λάθος ήταν ότι χρησιμοποιούσε μια εφαρμογή με το όνομα VK, δηλαδή μια ρώσικη εφαρμογή για Facebook. Ανέβαζε απλές φωτογραφίες όπως δείπνους με τον άντρα της και διάφορα selfie. Όμως, χωρίς να το ξέρει, κάποιος τύπος την παρακολουθούσε. Αυτός είχε κατεβάσει εκατοντάδες από φωτογραφίες της και δημιούργησε ένα λογαριασμό στο Twitter με το όνομα Uma Compton. Ύστερα, μετά από ένα μικρό χρονικό διάστημα, άρχισε να ανεβάζει διάφορα tweets, όπως τα skills της στο κρεβάτι, άλλα λέγανε για μια ρομαντική σχέση που είχε με τον αδερφό της. Hey, yo, what the fuck? Και επειδή ο τύπος χρησιμοποιούσε φωτογραφίες της, όλοι νόμιζαν πως τα έγραφε εκείνη. Εκείνος ο τύπος βέβαια δεν σταμάτησε εκεί, δημιούργησε και μουσική με προσβλητικούς στίχους κτλ. Όλα γραμμένα στο όνομά της. Λοιπόν, επειδή αυτό το βιντεάκι βγήκε λίγο μεγάλο, κάντε like και follow αν σας άρεσε για να βγάλω το part 2. Επίσης, πείτε μου στα comments αν θέλετε να δείτε part 2 και γενικότερα τη γνώμη σας για αυτή την ιστορία.